Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, μία σειρά επιστημονικών συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership του Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς. Είμαι η Εύα Σαββίδου, ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου βρίσκονται ο κύριος Ανταχόπουλος Χαράλαμπος, καθηγητής παιδιατρικής λοιμοξιολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, και η κυρία Τσεπκεντζή Ελένη, παιδίατρος και διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σε αυτό το επεισόδιο θα συζητήσουμε για την πρωτογενή πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας με την εφαρμογή του HPV εμβολιασμού στο γενικό πληθυσμό και θα μιλήσουμε μεταξύ άλλων και για προκλήσεις και εμπόδια και πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Οπότε, ξεκινώντας την συζήτηση, θα θέλατε να δώσουμε έναν ορισμό στο τι είναι η πρωτογενής πρόληψη και πώς σχετίζεται ουσιαστικά με τον HPV εμβολιασμό. Ναι, με τον όρο πρωτογενή πρόληψη ενός νοσήματος, έτσι χαρακτηρίζουμε τις ενέργειες αυτές που γίνονται, ώστε να μην νοσήσουμε το συγκεκριμένο νόσημα. Εν προκειμένου τώρα για τον HPV, με τον όρο πρωτογενή πρόληψη, εννοούμε την πρόληψη της λίμωξης από τον HPV και ιδιαίτερα της επιμένουσας λίμωξης από τον HPV, που είναι το πρώτο στάδιο για να μπορέσει μετά να εξελιχθεί, αν εξελιχθεί, σε προκαρκινικές βλάβες ή και σε καρκίνο. Οπότε αποσκοπούμε στην αρχή, αποσκοπούμε στην πρόληψη της HPV λίμωξης. Πώς το HPV εμβόλιο συμβάλλει στην πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και ποιους άλλους τύπου καρκίνου μπορεί να προλάβει? Τα εγκεκριμένα μέχρι στιγμής εμβόλια έναντι του HPV είναι τα λεγόμενα προφυλακτικά εμβόλια που ακριβώς προφυλάσσουν τον οργανισμό από την HPV λίμωξη. Ο τρόπος που δρούν είναι να υπάγουν την παραγωγή αντισωμάτων έναντι της πρωτεΐνης L1 του ιού HPV. Είναι μια πρωτεΐνη που συμμετέχει στο σχηματισμό του καψιδίου του ιού. Τα αντισώματα αυτά έναντι των διαφόρων τύπων της L1, ανάλογα με τον τύπο του ιού, παρέχουν προστασία έναντι της επιμένουσας λίμωξης στον ανθρώπινο οργανισμό. Έτσι, αυτός είναι ο μηχανισμός που δρούν, προφυλάσσουν από τη λίμωξη και συνεπώς μετά προφυλάσσουν και την περαιτέρω εξέλιξη σε προκαρκινικές και καρκινικές βλάβες. Να πούμε επίσης και για τα άλλα μέρη που εκτός από τον τράχυλο της μήτρας που μπορούν να προσβληθούν και στα δύο φύλλα, να μιλήσουμε για τον στοματοφάρυγγα που είναι πιο συχνός βέβαια στους άντρες σε σχέση με τις γυναίκες, το πέος και ο προκτός, ο καρκίνος του προκτού στους άντρες και ο καρκίνος του εδίου, του τραχύλου της μήτρας και του κόλπου στις γυναίκες. Άρα βλέπουμε από αυτό ότι και τα δύο φύλλα προσβάλλονται και είναι ένα εμβόλιο το οποίο προσφέρει προστασία και είναι εξίσου σημαντικό και για τα δύο φύλλα, και για άνδρες και για γυναίκες. Όπως θα δούμε και από το εμβολιαστικό μας πρόγραμμα που έχει μπει και για αγόρια και για κορίτσια. Ναι, είναι γενικά έναντι της λίμωξης από τον HPV, επομένως για όλους τους τύπους που ο HPV σχετίζεται, όλους τους τύπους καρκίνου, και βεβαίως να μην ξεχνάμε και τα κονδυλώματα, ασφαλώς. Μια βασανιστική κατάσταση, έτσι, τα κονδυλώματα δεν είναι καρκίνος, αλλά προκαλούν έτσι σημαντική νοσηρότητα. Έτσι, αρκετές επισκέψεις στο γιατρό, λίγο στίγμα, σημαντική επίδραση στην κοινωνική ζωή, την ερωτική ζωή, στην ψυχολογία του ατόμου. Έτσι, και αυτό έτσι, ένα σεξουαλικά μεταδεδομένο νόσημα, το οποίο και αυτό έτσι μέσω του εμβολιασμού προλαμβάνεται. Έτσι. Πολύ σημαντικό που το τονίζετε αυτό. Ναι. Οπότε, σε ποιες ηλικίες και ομάδες πληθυσμού συστήνεται να γίνεται το HPV εμβόλιο? Στο καινούριο εμβολιαστικό πρόγραμμα της χώρας μας, που είναι παρόμοιο και με πολλών χωρών της Ευρώπης, το εμβόλιο πια γίνεται σε αγόρια και κορίτσια ηλικίας 9 έως 11 ετών. Είναι πολύ σημαντικό να γίνει σε αυτές τις ηλικίες, όπου και υπάρχει καλύτερη αντίδραση, να το πούμε, του οργανισμού, υψηλότερη παραγωγή αντισωμάτων, αλλά κυρίως επειδή
Οι έφηβοι αυτών των ηλικιών, τα παιδιά ηλικίας 9 έως 11 ετών, δεν έχουν έρθει ακόμα σε επαφή με τον ιό. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να είναι προστατευμένα όταν κάποια στιγμή θα ξεκινήσουν τη σεξουαλική του ζωή και θα έρθουν σε επαφή με έναν τόσο διαδεδομένο ιό. Αναφέρατε ότι συστήνεται πλέον ο εμβολιασμός και στα αγόρια και θα ήθελα να σταθούμε λιγάκι σε αυτό το κομμάτι και να μας πείτε γιατί είναι σημαντικό να εμβολιάζονται και τα αγόρια. Είναι πολύ σημαντικό γιατί, όπως είπαμε, ο HPV δεν είναι ένας ιός που προσβάλλει μόνο τις γυναίκες. Παλιότερα λέγαμε ο ιός του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Πλέον λέμε ο ιός των ανθρωπίνων θυλωμάτων, γιατί δεν αφορά μόνο τον κόλπο, μόνο τον τράχυλο της μήτρας, αφορά και τους άντρες. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, χιλιάδες περιπτώσεις κάθε χρόνο καρκίνων του στοματοφάρυγγα. Πιο συχνό, όπως είπαμε πριν, είναι στους άντρες αυτός ο τύπος καρκίνου παρά στις γυναίκες, και υπάρχει και ο καρκίνος του προκτού και ο καρκίνος του πέους σε σημαντικά ποσοστά, για τα οποία, εφόσον υπάρχει εμβόλιο, αξίζει να είναι προστατευμένα και τα αγόρια όπως είναι και τα κορίτσια. Είναι ένα δικαίωμα των αγοριών να είναι και αυτά προστατευμένα όπως είναι και τα κορίτσια με ένα τόσο αποτελεσματικό εμβόλιο. Ναι, και εδώ κάποιος θα μπορούσε να συμπληρώσει, μάλλον θα μπορούσε να ισχυριστεί ότι εμβολιάζοντας τα κορίτσια και με μια πολύ καλή εμβολιαστική κάλυψη των κοριτσιών της τάξης του 90 και πάνω από 90%, θα προστατεύαμε εμέσως τα αγόρια. Έτσι. Τώρα, εκτός του γεγονότος ότι υπάρχουν αγόρια ή άντρες που έχουν επαφές μόνο με άντρες, έτσι, οι λεγόμενοι MSM, πρέπει να ξέρουμε ωστόσο ότι ακόμα και σε χώρες με εξαιρετική εμβολιαστική κάλυψη όπως η Αυστραλία, η έμεση αυτή προστασία του ανδρικού πληθυσμού δεν ήταν τόσο καλή. Και πραγματικά, έτσι, γιατί κακά τα ψέματα, εντάξει, εμβολιάζουμε, αλλά η εμβολιαστική μας κάλυψη δεν είναι τέλεια. Ο χρόνος που κάποιος εμβολιάζεται σε σχέση με τις επαφές του επίσης μπορεί να μην προστατεύσει 100% από τη λίμωξη. Αυτό που παρατηρήθηκε λοιπόν στην Αυστραλία ήταν μόνο από τη στιγμή που μπήκε και εκεί ο εμβολιασμός και στα δύο φύλλα, επετεύθη η πολύ καλή μείωση στα κονδυλώματα, που είναι μια έτσι οντότητα που σχετίζεται με τον HPV και τη βλέπουμε πιο νωρίς από τους καρκίνους. Η μείωση λοιπόν στα κονδυλώματα στον ανδρικό πληθυσμό έφτασε στο επίπεδο του γυναικείου πληθυσμού όταν μπήκε ο εμβολιασμός και στα δύο φύλλα. Δηλαδή με μια καλή εμβολιαστική κάλυψη την περίοδο που εμβολιάζονταν μόνο τα κορίτσια στην Αυστραλία, δυστυχώς ο ανδρικός πληθυσμός είχε ένα σημαντικά ψηλότερο ποσοστό κονδυλωμάτων, θα έλεγα διπλάσιο, έτσι, και αυτό πραγματικά δεν είναι δίκαιο. Εννοείται επίσης ότι ο ανδρικός πληθυσμός δεν θα έχει την προστασία και για τους υπόλοιπους τύπους καρκίνου. Οπότε τίθεται και εδώ ένα θέμα ηθικό, έτσι να εμβολιάζονται και τα δύο φύλλα. Χαίρομαι πολύ που το αναφέρετε αυτό, γιατί δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό, θεωρώ, οπότε σίγουρα συμβάλλει πολύ θετικά και στην κουβέντα το γιατί χρειάζεται να εμβολιάζονται τα αγόρια και οι άντρες. Περνώντας λιγάκι στο κομμάτι της αποτελεσματικότητας και της ασφάλειας των εμβολίων, θα θέλατε να μας δώσετε κάποια στοιχεία σχετικά με αυτό το κομμάτι? Ναι, έχουμε δεδομένα από την αποτελεσματικότητα των εμβολίων, εννοείται από τις αρχικές συγκριτικές μελέτες, όπου βέβαια είχαμε την αντισωματική απάντηση, ένα πολύ υψηλό ποσοστό, έτσι, όπως λέμε, ικανοποιητικής αντισωματικής απάντησης, που ξεπερνούσε το 95% στα εμβολιασμένα άτομα. Και έχουμε και δεδομένα από τις μελέτες πια αρκετών χρόνων παρακολούθησης. Έχουμε πάνω από 10 χρόνια, έτσι, παρακολούθηση των ατόμων που έχουν εμβολιαστεί, όπου βλέπουμε να παραμένουν αυτοί οι υψηλοί τίτλοι, προστατευτικοί τίτλοι αντισωμάτων έναντι των διαφόρων τύπων του ιού που καλύπτονται από το εμβόλιο, όμως και να παραμένει μια υψηλή προστασία πια έναντι των προκαρκινικών βλαβών και της χρόνιας λίμωξης από τον HPV και των προκαρκινικών βλαβών στα άτομα τα οποία εμβολιάζονται, και η προστασία αυτή, όπως και των βλαβών των εξωγεννητικών οργάνων, των κονδυλωμάτων, η προστασία αυτή φαίνεται στις διάφορες ηλικιακές ομάδες να υπερβαίνει το 90% και να παραμένει υψηλή ακόμα και 10 χρόνια μετά τον εμβολιασμό. Έχουμε επομένως δεδομένα μακροχρόνια
καλής προστασίας και κλινικής και καλής αντισωματικής απάντησης. Θα έλεγα επίσης ότι η αντισωματική απάντηση, η κινητική των αντισωμάτων, έχει τέτοια μορφή που μας επιτρέπει να πιστεύουμε ότι θα συνεχίσει αυτός η υψηλή τίτλη αντισωματική θα συνεχίσουν για αρκετά χρόνια. Δηλαδή φαίνεται ότι ο τίτλος αντισωμάτων κάνει ένα πλατό έτσι, στα χρόνια παρακολούθησης των ασθενών αυτών και μπορούμε έτσι με modeling όπως λέμε να προβλέψουμε έτσι μια διάρκεια προστασίας για πολλά ακόμα χρόνια. Βεβαίως εννοείται ότι συνεχίζεται η παρακολούθηση έτσι, των εμβολιασμένων ατόμων, θα συνεχίσουμε να έχουμε δεδομένα κτλ. Τώρα από εκεί και πέρα, εκτός από την προστασία των ήδη εμβολιασμένων ατόμων που αφορά την αποτελεσματικότητα σε ατομικό επίπεδο, έχουμε και την αποτελεσματικότητα σε επίπεδο πληθυσμού, τη μείωση παράδειγμα των περιπτώσεων καρκίνου τραχύλου της μήτρας ή των διάφορων τύπων καρκίνου σε επίπεδο πληθυσμού. Αυτό εξαρτάται και από την εμβολιαστική κάλυψη, όχι μόνο από την αποτελεσματικότητα του εμβολίου. Έχουμε δεδομένα και εκεί από χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες με σημαντική μείωση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας στο γυναικείο πληθυσμό. Εννοείται και από χώρες όπως η Αυστραλία, οι σκανδιναβικές χώρες, μείωση των προκαρκινικών και υψηλού βαθμού αλλοιώσεων στον τράχυλο της μήτρας και των κονδυλωμάτων. Έχουμε δηλαδή και εκεί πια σε επίπεδο πληθυσμού σημαντικά δεδομένα αποτελεσματικότητας και πολύ εντυπωσιακά. Και μόνο το γεγονός ότι υπάρχει ένα εμβόλιο που εγκρίθηκε το τετραδύναμο από τον FDA το 2006, υπάρχουν δεδομένα ασφάλειας στην κοινότητα από το 2006 και το εννεαδύναμο από το 2014, αν δεν κάνω λάθος, έχουν γίνει εκατομμύρια δόσεις. Και οι πιο συχνές ανεπιθύμητες ενέργειες είναι αυτές που περιγράφονται και στο φύλλο οδηγιών, δεν είναι σημαντικές, αφορούν τοπικές αντιδράσεις, ερυθρότητα, είδημα, πόνο, ίσως μια μικρή κεφαλαλγία ή ναυτία, πιο σπάνια. Πάντως γενικά είναι ανεπιθύμητες αντιδράσεις όχι σημαντικές και φαίνεται ότι μετά από, όπως είπαμε, εκατομμύρια δόσεων που έχουν χορηγηθεί παγκοσμίως, πρόκειται για ένα ασφαλές εμβόλιο. Και φυσικά η παρακολούθηση συνεχίζεται. Οπότε ας εστιάσουμε λιγάκι τώρα στο πρόγραμμα HPV εμβολιασμού στη χώρα μας, ξεκινώντας να δούμε για ποιες ομάδες του πληθυσμού συστήνεται και σε ποιες ηλικίες, σε παιδιά και σε ενήλικες. Ωραία. Στα παιδιά συστήνεται στις ηλικίες 9 έως 11 ετών, σε αγόρια και κορίτσια. Όμως, όποια παιδιά είναι άνω των 11 ετών έφηβοι και δεν έχουν εμβολιαστεί, το πρόγραμμα καλύπτει δωρεάν τον εμβολιασμό τους μέχρι και την ηλικία μέχρι να γίνουν 18 ετών. Άρα, αγόρια και κορίτσια που δεν έχουν εμβολιαστεί για τον HPV μπορούν να λάβουν το εμβόλιο δωρεάν. Τώρα, όσον αφορά και στους ενήλικες, επεκτείνεται το πρόγραμμα για ειδικές ομάδες του πληθυσμού, για ενήλικες που είναι ευάλωτοι στην νόσηση από τον HPV και χορηγείται δωρεάν σε άτομα ηλικίας 18-45 ετών, σε ανοσοκατασταλμένα άτομα, σε άτομα με λίμωξη HIV, με κακοήθη νεοπλάσματα, με άτομα που έχουν λάβει μόσχευμα, σε γυναίκες ανεμβολίαστες που έχουν υποβληθεί ή πρόκειται να υποβληθούν σε κονοειδή εκτομή και σε άνδρες που κάνουν σεξ με άνδρες. Σε όλες τις παραπάνω ομάδες που αναφέραμε, η σύσταση είναι να γίνουν 2 δόσεις, εκτός από τα άτομα σε ανοσοκαταστολή και όσους πάσχουν από λίμωξη HIV, όπου το σχήμα, πρέπει να γίνει το σχήμα των 3 δόσεων. Και επίσης να πω και κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να το γνωρίζουν οι επαγγελματίες υγείας και οι γονείς, ότι αν ένα παιδί ξεκινήσει τον εμβολιασμό του μέχρι το τέλος του 2025 πριν την ηλικία των 18 ετών, δηλαδή κάνει την πρώτη δόση πριν να γίνει 18 χρονών, η δεύτερη δόση μετά καλύπτεται από το πρόγραμμα, έστω και αν ο έφηβος έχει πια ενηλικιωθεί. Μέχρι το τέλος του 25 και πιθανώς θα δούμε αν θα υπάρξει κάποια παράταση του προγράμματος.
Ωστόσο, αν δεν κάνω λάθος, το εμβόλιο διατίθεται και για όλους τους ενήλικες που επιθυμούν να το κάνουν, δηλαδή υπάρχει δυνατότητα συνταγογράφησης, αλλά να το κάνουν επιπληρωμή. Όποιος θέλει να προφυλαχθεί έναντι της νόσης από τον ιό HPV, μπορεί να λάβει πληρώνοντας το αντίστοιχο αντίτιμο, το εμβόλιο, και να εμβολιαστεί με 2 δόσεις. Να σας διακόψω λίγο εδώ, έτσι μην θεωρήσουμε από μέρους της πολιτείας ότι δεν θέλει να προστατεύσει τους μεγαλύτερους σε ηλικία. Απλά τους σπόρους που διατίθεται για το εμβόλιο είναι σκόπιμο να τους επενδύσουμε έτσι στις ηλικίες που πραγματικά το εμβόλιο αυτό έχει τη μέγιστη προστασία. Έτσι, ένας ενήλικας 25-30 ετών που έχει ήδη αρχίσει τις επαφές του εδώ και αρκετά χρόνια, είναι ήδη πιθανό να έχει εκτεθεί σε διάφορους τύπους του ιού. Και επομένως, επειδή είπαμε το εμβόλιο αυτό είναι προφυλακτικό, έτσι, δυστυχώς δεν θα μπορέσει να έχει την προστασία που θα είχε αν έκανε το εμβόλιο αυτό στη μικρή ηλικία πριν αρχίσει τις επαφές του. Άρα η πολιτεία βεβαίως μας προστατεύει, όμως και σωστά πιστεύω, δεν περισσεύουν χρήματα για σπατάλη, έτσι. Πρέπει να γίνει το εμβολιασμό στη μικρή ηλικία, στα 9 έως 11, είναι μια ηλικία ασφαλής, πριν αρχίσουν οι επαφές, κάθε έτσι διαβάθμιση σε ερωτικές επαφές, για να έχουμε τη μέγιστη προστασία και το μέγιστο όφελος από τον εμβολιασμό. Πολύ σημαντικό αυτό και ευχαριστώ και όλους που το τονίζετε και όλους και το επισημαίνουμε. Όσον αφορά τώρα τα ποσοστά εμβολιαστικής κάλυψης στη χώρα μας, σε ποιο επίπεδο κυμαίνονται αυτά και πώς θα μπορούσε η πολιτεία στη χώρα μας τι δράση θα μπορούσε να λάβει, τι νέες πολιτικές να υιοθετήσει προκειμένου να αυξηθεί η εμβολιαστική κάλυψη. Που θα θέλαμε ιδανικά θα έπρεπε να ήταν της τάξης του 90% ή και παραπάνω του 90%, για να έτσι μπορέσουμε να προστατεύσουμε το σύνολο του πληθυσμού από τις επιπλοκές της HPV λίμωξης. Δυστυχώς είμαστε χαμηλά στην Ελλάδα. Θα έλεγα ότι η εμβολιαστική κάλυψη με δεδομένα έτσι κάπως ανεπίσημα είναι στη τάξη του 55%. Και ένα θέμα δεν είναι ότι είναι 55%, αλλά και αυτό το 55% δεν κατανέμεται ακριβώς στο σύνολο των παιδιών στην αρχή της εφηβείας. Δηλαδή το 55% είναι ίσως μέχρι την ηλικία των 18, που σημαίνει δηλαδή ότι στην ηλικία πραγματικά των 9 έως 11 είναι πολύ χαμηλότερο το ποσοστό, και όσο μεγαλώνει η ηλικία εμβολιάζονται βέβαια έφηβοι και έφηβες, μέχρι να φτάσουμε περίπου αυτό το ποσοστό γύρω στην ηλικία των 18. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι και από αυτό το 55% ένα μέρος έχουν ήδη αρχίσει την ερωτική του ζωή και έχουν ήδη εκτεθεί στον HPV. Εντάξει, άρα είμαστε αρκετά πιο χαμηλά από το στόχο, τόσο όσον αφορά το συνολικό ποσοστό, όσον αφορά και την ηλικία επίσης των ατόμων τα οποία εμβολιάζονται. Εδώ θα έλεγα ότι υπάρχει επομένως πολύ μεγάλο περιθώριο για βελτίωση. Δυστυχώς έχουμε κάποιες εγγενείς αδυναμίες του ελληνικού συστήματος υγείας, κυρίως με την έννοια ότι δεν είναι χρεωμένος, ας πούμε, ο καθένας μας σε κάποιον γιατρό πρωτοβάθμιας υγείας, πράγμα που σημαίνει ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα πολλοί έφηβοι να μην αναζητήσουν καν κάποιον γιατρό για να εμβολιαστούν, και βεβαίως όποιος παιδίατρος ή γιατρός πρωτοβάθμιας υγείας πραγματικά επιθυμεί να εμβολιάσει και θα ήθελε να εμβολιάσει και έχει ενημερωθεί για τον εμβολιασμό έναντι του HPV, θα εμβολιάσει δυστυχώς μόνο τους ασθενείς που του έρχονται. Δεν μπορεί να βγει έξω και να πάρει τηλεφωνήματα, να αναζητήσει, έτσι, να φέρει κόσμο, ας πούμε, για εμβολιασμό. Αυτά είναι θέματα που έχουμε στη χώρα μας. Έτσι, για παράδειγμα, δηλαδή, όχι μόνο το εμβόλιο του HPV δεν έχει την κάλυψη που πρέπει, αλλά και άλλα εμβόλια της εφηβείας έναντι του μηνυδοκόκκου, το γνωστό αντιτετανικό, διφθερίτιδας, τέτανους κτλ. Δεν έχουμε την κάλυψη που θα έπρεπε να έχουμε εξαιτίας του συστήματος που έχουμε. Καταλάβατε. Μένως εκεί έχουμε διάφορες δράσεις που θα μπορούσαν να γίνουν. Δηλαδή, βεβαίως μία δράση πολύ σημαντική είναι η ενημέρωση του κόσμου. Έτσι, άρα να ξεφύγουμε πια από τους επιστήμονες και επαγγελματίες υγείας και να δώσουμε το μήνυμα ευρύτερα στην κοινότητα με διάφορες
τύπου εκπαιδευτικές ενημερωτικές δράσεις, ώστε και οι ίδιοι από μόνοι τους να αναζητήσουν το εμβόλιο, μιλώντας για το συγκεκριμένο εμβόλιο και τον HPV και τους καρκίνους που σχετίζονται με αυτόν. Τώρα, άλλες δράσεις, μιας και η τεχνολογία και η τεχνογνωσία έχει προοδεύσει και έχουμε την εμπορία της COVID λίμωξης, όπου πραγματικά θυμάστε ότι μας ερχόταν μήνυμα για τον εμβολιασμό και διάφορα μήνυματα στο κινητό μας. Θα έλεγα ότι μπορεί και η πολιτεία, ξέροντας πια το άμκα του κάθε παιδιού, να στέλνει κάποιο μήνυμα ίσως στους γονείς του, στην κατάλληλη χρονολογική περίοδο, ότι είναι η ώρα, η στιγμή να εμβολιαστεί αυτό το παιδί με το συγκεκριμένο εμβόλιο. Και εδώ δεν μιλάω μόνο για τον HPV, θα μπορούσε να είναι και για τα υπόλοιπα εμβόλια. Η τεχνογνωσία έχει προχωρήσει αρκετά και κάπου εκεί θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τις μεθόδους που ενδεχομένως έχουμε για να έχουμε ένα μήνυμα της πολιτείας άμεσα προς τους γονείς των παιδιών να εμβολιάσουν τα παιδιά τους στην κατάλληλη χρονική περίοδο. Σε αυτό το σημείο να πούμε κιόλας, κύριε Ανταχόπουλο, ότι έχει ξεκινήσει από την ΙΔΙΚΑ με το που εντάχθηκε στη χώρα μας και το μητρό για τον εμβολιασμό των παιδιών και των εφήβων. Έχουν ξεκινήσει κάποια μηνύματα, δεν έχουμε φτάσει ακόμα βέβαια, δεν ξέρω αν έχει φτάσει στο να ειδοποιούνται οι έφηβοι, αλλά ξέρουμε ότι για τις επαναληπτικές δόσεις ειδοποιούνται ήδη τα μικρότερα παιδιά και τα βρέφη για τις επαναληπτικές δόσεις των εμβολίων που έχουν καταχωρηθεί. Σύντομα φαντάζομαι ότι αυτό με τα χρόνια θα επεκταθεί και στους εφήβους και θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να φέρουμε τους εφήβους στις δομές και στα ιατρεία μας και να ολοκληρώσουν τον HPV εμβολιασμό και όλους τους εμβολιασμούς της εφηβείας. Υπάρχουν διάφορες παρανοήσεις ή μύθοι που έχουμε ακούσει συχνά στην κοινωνία σχετικά με το HPV εμβόλιο και μια μεγάλη διστακτικότητα πιθανώς που αντικατοπτρίζεται και στην χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη στη χώρα μας. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες είναι αυτές οι πιο συχνές παρανοήσεις και πώς μπορούμε συνολικά να αντιμετωπίσουμε τη διστακτικότητα απέναντι στον εμβολιασμό. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι όντως υπήρξε μια αρχική διστακτικότητα του κοινού απέναντι στον HPV εμβολιασμό. Αυτό εν μέρει οφειλόταν και στον τρόπο με τον οποίο γνωστοποιήθηκε το εμβόλιο, ότι ήταν το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, συνδέθηκε με ένα καθαρά γυναικείο νόσημα, συνδέθηκε με ένα σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Οπότε οι γονείς και το συνέδεσαν λίγο με το ότι πιθανώς το παιδί τους δεν χρειάζεται να κάνει αυτό το εμβόλιο, γιατί στην ηλικία των 9 και 10 και 11 χρονών λένε γιατρέ δεν έχει ξεκινήσει τη σεξουαλική του ζωή, ή όσοι έχουν αγόρια μπορεί να ρωτάνε μα είναι το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, γιατί να το κάνει το ανήλικο αγόρι μου, και γι' αυτό το λόγο έχει αλλάξει λίγο και ο τρόπος με τον οποίο γνωστοποιούμε το εμβόλιο, μιλάμε για το εμβόλιο αυτό στους γονείς, λέμε ότι είναι το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων, εξηγούμε ότι προσβάλλει αγόρια και κορίτσια και εξηγούμε ότι πρέπει τα παιδιά να εμβολιαστούν ακριβώς πριν ξεκινήσουν τη σεξουαλική επαφή και όχι μόνο εδώ. Δεν μιλάμε μόνο για ολοκληρωμένη σεξουαλική επαφή, αλλά και για οποιαδήποτε έτσι επαφή skin to skin, δέρμα με δέρμα, δηλαδή και με άλλους τρόπους επαφής. Ξέρουμε ότι οι έφηβοι πειραματίζονται και μπορεί να εκτεθούν στον ιό και πριν ολοκληρώσουν τις σεξουαλικές τους επαφές. Οπότε ενημερώνουμε για όλους αυτούς τους τομείς τους γονείς και τους δίνουμε να καταλάβουν την αναγκαιότητα του εμβολιασμού αγοριών και κοριτσιών σε μια πολύ μικρή ηλικία, πριν τα παιδιά δηλαδή εκτεθούν στον ιό. Πέρα από την ενημέρωση που ήδη συζητήσαμε, που είναι ένα πολύ βασικό συστατικό στην προαγωγή του εμβολιασμού έναντι του HPV, αλλά και συνολικότερα στην προαγωγή των εμβολιασμών, υπάρχουν και άλλα εμπόδια ή δυσκολίες που συναντάμε στην προσβασιμότητα και πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι το εμβόλιο θα φτάσει σε όλες τις ομάδες του πληθυσμού? Πολύ καλή ερώτηση, γιατί η διασφάλιση του εμβολιασμού έχει δύο σκέλη. Το ένα, όπως είπατε, είναι η ενημέρωση αυτού που πρέπει να εμβολιαστεί με όποιον τρόπο θέλουμε, είτε με καμπάνιες, είτε με εκπομπές, είτε με προσωπικά μηνύματα κτλ. Και το άλλο είναι η πρόσβαση. Θα πρέπει να πούμε ότι στη χώρα μας, τουλάχιστον για άτομα που έχουν άμκα,
που είναι δηλαδή έτσι στην Ελλάδα επίσημα, υπάρχει πρόσβαση, έτσι, είτε όπως θέλει ο καθένας, αν κάποιος έχει τον προσωπικό του παιδίατρο, έτσι, ή γενικό γιατρό στον οποίο θέλει να απευθυνθεί, εννοείται ότι εκεί μπορεί να κάνει το εμβόλιο, να συντογραφηθεί και να γίνει το εμβόλιο. Από εκεί και πέρα, για τα άτομα τα οποία δεν έχουν είτε αυτή την επιλογή, έτσι, ή δεν έχουν και την άνεση την οικονομική, υπάρχουν τα κέντρα υγείας, τα κέντρα υγείας αστικού τύπου, τα τόμοι, έτσι, στα οποία μπορεί να απευθυνθούν και να συντογραφηθεί και να γίνει το εμβόλιο. Τώρα, για τους πληθυσμούς που βρίσκονται στην Ελλάδα, ομάδες πληθυσμών και είναι, αν θέλετε, μετανάστες, πρόσφυγες, άτομα τα οποία δεν έχουν επίσημα, έτσι, άμκα, είναι λίγο, αν θέλετε, εκτός του συστήματος υγείας, εκεί η προσβασιμότητα πραγματικά παραμένει πρόκληση, όχι μόνο για το συγκεκριμένο εμβόλιο και για άλλα εμβόλια. Εκεί απαιτούνται στοχευμένες ενέργειες της πολιτείας, μπορεί να συμβάλλουν βέβαια και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Είναι ένα πρόβλημα αυτό, το οποίο όμως θα λέγαμε ότι δεν μπορεί να απαντηθεί τώρα έτσι με μια έτοιμη απάντηση. Έχει να κάνει με τον τύπο του κάθε πληθυσμού, της πληθυσμιακής αυτής ομάδας και τις ιδιαιτερότητές της, το πώς μπορεί να έχει πρόσβαση στο συγκεκριμένο εμβόλιο. Είναι ένα πολύ πιο σημαντικό θέμα, γιατί οι συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες έχουν γενικότερα πρόβλημα κάλυψης υγειονομικής πολύ πιο πολύπλευρο. Αυτά, αλλά η χώρα μας, έτσι, για τους πολίτες που έχουν άμκα, έτσι, μπορεί να έχουν το εμβόλιο αυτό με τις προϋποθέσεις και στα χρονοδιαγράμματα που είπαμε και στις ηλικιακές ομάδες που είπαμε. Οπότε, φτάνοντας και στο τέλος αυτού του επεισοδίου, υπάρχει κάποιο μήνυμα που θεωρείτε ότι πρέπει να μείνει, βασικό μήνυμα να μείνει στους ακροατές και στους συναδέλφους επαγγελματίες υγείας που επιθυμούν να αυξήσουν τον HPV εμβολιασμό? Θα έλεγα το μήνυμα είναι ότι έχουμε στα χέρια μας ένα πολύ σημαντικό όπλο προστασίας από το συγκεκριμένο ιό και τις επιπλοκές του, προκαρκινικές και καρκινικές, έτσι, αλλοιώσεις και καταστάσεις, αλλά και τα κονδυλώματα. Ένα πολύ σημαντικό όπλο λοιπόν, το οποίο είναι ασφαλές και αυτή τη στιγμή παρέχεται από την πολιτεία μας στις κατάλληλες ηλικιακές ομάδες πριν την έναρξη ερωτικής ζωής και σε ομάδες υψηλού κινδύνου σε ένα μεγαλύτερο ηλικιακό εύρος, και χρέος μας είναι να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το όπλο με την κατάλληλη ευαισθητοποίηση του πληθυσμού, την κατάλληλη ενημέρωση του πληθυσμού από μέρος μας ως επαγγελματιών υγείας, έτσι, μαζί βέβαια και με τα υπόλοιπα όπλα τα οποία έχουμε για τον HPV, το screening, το προσυμπτωματικό ή ολιγοσυμπτωματικό screening και τις υπόλοιπες παρεμβάσεις. Και βέβαιως είναι βέβαιο ότι η ευρεία εφαρμογή του εμβολιασμού και η επίτευξη της εμβολιαστικής κάλυψης που θέλουμε να έχουμε, πάνω από 90% θέλουμε να έχουμε, δυστυχώς απέχουμε πολύ από αυτό, θα μας βοηθήσει σημαντικά στο να εξοικονομήσουμε πόρους και προσωπικό και ανθρώπινο πόνο και ταλαιπωρία από τα άτομα τα οποία θα αναπτύξουν ή θα ανέπτυσαν επιπλοκές του ιού, τα οποία μέσω του εμβολιασμού θα μπορέσουμε να τα αποφύγουμε. Και βέβαια στα ερωτήματα που συχνά έχουν οι γονείς και τα εξεταζόμενα άτομα και τα εμβολιαζόμενα άτομα, ξέρετε, η καλύτερη απάντηση του γιατρού πολλές φορές είναι το προσωπικό παράδειγμα. Σε πολλά από τα ερωτήματα, έτσι, πολλές φορές μας ρωτάνε γονείς και τα λοιπά, εσείς γιατρέ, ας πούμε, τι θα κάνατε για πολλά θέματα, και εκεί αν πεις ότι εγώ έχω εμβολιάσει τα παιδιά μου με το συγκεκριμένο εμβόλιο, συχνά η απάντηση των γονιών είναι ότι ναι, καλύφθηκα. Γιατί σου λέει, αν ο γιατρός ο ίδιος εμβολιάζει τα παιδιά του και πραγματικά καταλαβαίνει, του λες αλήθεια, νομίζω ότι είναι το ισχυρότερο επιχείρημα αυτό. Έτσι, γιατί σταθμίζει ακριβώς και η προσωπική μας στάση, βοηθάει τον ασθενή μας, βοηθάει να καταλάβει και αυτός πόσο πολύ, ας πούμε, πιστεύουμε στο εμβόλιο αυτό.
Αν και, κυρία Ανταχόπουλε, και εγώ πιστεύω στο προσωπικό παράδειγμα περισσότερο από όλες τις πρακτικές, έτσι, που γνωρίζουμε εμείς οι παιδίατροι. Πολύ χρήσιμο είναι και το να μην έχουμε ερωτηματικά για το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων, όπως και για οποιαδήποτε εμβόλιο. Δηλαδή να λέμε στους εφήβους ότι έχετε αυτό και αυτό το εμβόλιο, 3 εμβόλια ας πούμε να κάνετε στην εφηβεία. Μπορούμε να βάλουμε και μάλιστα το εμβόλιο έναντι του HPV στη μέση, ώστε να μην ακουστεί στο τέλος. Να μην πούμε και αν θέλετε. Οι γονείς έχουν έτσι πολλές φορές στα ιατρεία μας μία ψευδή εικόνα ότι υπάρχουν προαιρετικά και υποχρεωτικά εμβόλια και οφείλουμε κάθε φορά να τους πούμε ότι τα εμβόλια είναι αυτά που συστήνονται σε κάθε ηλικιακή ομάδα από το πρόγραμμα, δεν είναι προαιρετικά, είναι αυτά που πρέπει να κάνει το παιδί του σε αυτή την ηλικία. Θεωρώ πρέπει να απαντάμε σαν επαγγελματίες υγείας σε όλες τους τις ερωτήσεις. Το προσωπικό παράδειγμα είναι σίγουρα το καλύτερο και να πούμε, κύριε Ανταχόπουλε, και για τις συγχορηγήσεις, να μην χάνουμε ευκαιρία για εμβολιασμό. Μπορούμε να συγχορηγήσουμε το εμβόλιο του HPV με κάποιο άλλο από τα εμβόλια της εφηβείας, να μειώσουμε τις επισκέψεις των εφήβων, γιατί δεν έρχονται εύκολα στον παιδίατρο οι έφηβοι πια. Ναι. Πολύ καλή επισήμανση. Είναι μια ομάδα που γενικά, δόξα τω Θεώ, είναι υγιής, αλλά πρέπει να κάνουν τις επισκέψεις στον παιδίατρο για να μην μείνουν πίσω, να ολοκληρώσουν τον εμβολιασμό σε αυτή την ηλικία. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση και όλα τα ενδιαφέροντα που μοιραστήκατε μαζί μας. Ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά.